Καλησπέρα παιδιά, ήθελα να σας πω, δεν είναι τίποτα σοβαρό, κάτι οικογενειακό είναι, αλλά μπορώ να το μοιραστώ μαζί σας. Αύριο θα πάει η μητέρα μου για εξετάσεις στο Μετερρανέο, επειδή λόγω πριν 3 εβδομάδες περίπου που ήταν η Παγκόσμια Μέρα κατά του καρκίνου, πήγε και έκανε εξετάσεις, γιατί από 55 έως 65 νομίζω ετών οι γυναίκες, γιατί η μητέρα μου δεν έχει κλείσει τα 55, σε λίγες μέρες θα κλείνει, είναι 54, έπρεπε να κάνει δωρεάν, μας το στείλαν μέσα στο email που έχω εγώ, πήγαμε στο Αφίντεα, κάναμε δωρεάν και πήγαμε σε ένα γιατρό, δώσαμε 80€, δεν είναι κακό να σας τα πω, ένα πάρα πολύ καλό στην περιοχή μας, στη Γλυφάδα, που είναι και ιατρός του 400, δεν ξέρω πώς λέγεται, του νοσοκομείου και είναι, δεν το κάνω διαφήμιση, απλώς το λέω, και είναι ιατρός του στρατού της αεροπορίας και έχει σχέση και με το Μετερρανέο και άλλα 2 νοσοκομεία λέγονται, ναι. Και θα πάμε εκεί να το κάνουν, να τις κάνουμε τις εξετάσεις αύριο. Πληρώσαμε ευτυχώς λιγότερο γιατί ο πατέρας μου είναι γραμμένος, έχει ασφάλεια και λόγω αυτού πληρώνουμε λιγότερα. Θα πάμε 7 και 8. 7 θα κάνει, έχει κάτι καλοήθη, αλλά κάτι εχνοφαίνεται, αλλά δεν ξέρω, θα δούμε. Θα πάει στις 7 και στις 8. 7 θα κάνει τις εξετάσεις, από ό,τι κατάλαβα, τις γενικές, και 8 θα κάνει τη μαστογραφία. Φιλάκια φίλοι μου, γεια σας. Εύχομαι να μου γράψετε σχόλια, like, να φτάσουμε τους 1000. Θα ήθελα, γιατί είμαστε ακόμα 85, νομίζω, αν θυμάμαι καλά. Λοιπόν, και θα ήθελα, αν φτάσει αυτό ή κάποιο από τα βίντεο μου τα προηγούμενα 1000 προβολές, τότε θα κάνω κάτι καυτερό. Φιλάκια, γεια σας φίλοι μου, θα φάω κάτι καυτερό. Γεια σας φιλάκια φίλοι μου, τα λέμε.